Τέλος πάντων, λοιπόν, θα πούμε μερικά πράγματα. Πρώτα για την γέννηση του σύμπαντος, μετά για το φαινόμενο της ζωής και την εξέλιξη και τελικά για τον άνθρωπο, για την δημιουργία του ανθρώπου και φυσικά όλα αυτά θα τα δούμε μέσα στο πλαίσιο της διαμάχης που υπάρχει για το αν όλα αυτά γίνανε έτσι μόνα τους στην τύχη. Τέλος πάντων, χρειάζεται Θεός. Καλά, δεν θα ψάξουμε για αποδείξεις, αλλά τουλάχιστον να πούμε ποια είναι η αλήθεια σε αυτά τα πράγματα, γιατί πολλά ακούγονται. Έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, να αρχίσουμε με την γέννηση του σύμπαντος. Πριν από 100 χρόνια, στις αρχές του 20ου αιώνα, οι περισσότεροι φυσικοί αρνούνταν τελείως ότι το σύμπαν κάποτε δημιουργήθηκε, κάποτε είχε αρχή. Πιστεύαν ότι το σύμπαν, καλά, άθεοι φυσικά ήταν, έτσι, αλλά ακόμη και εκείνοι που κατά κάποιον τρόπο δέχονταν Θεό, πιστεύαν ότι το σύμπαν υπήρχε πάντοτε. Και γιατί αυτό το πράγμα? Διότι έλεγαν δεν μπορεί από το μηδέν, όπως λέει η χριστιανική θεολογία, ότι εκ του μηδενός έκανε ο Θεός τον κόσμο, δεν μπορεί από το μηδέν να βγει τίποτα. Λέγανε ότι, ελπίζω να ξέρετε την αρχή της αυθαρσίας της ύλης, της ενέργειας, ξέρετε? Ναι, δηλαδή όταν γίνονται αλλαγές, ας πούμε, χημικές ενώσεις και γιατί από εκεί προέκυψε η αρχή της αυθαρσίας της ύλης, αλλάζουν μεν τα συστατικά και τέτοια, αλλά η συνολική μάζα μένει η ίδια, έτσι. Αυτή ήταν η αρχή της αυθαρσίας της ύλης που διατύπωσε ο μεγάλος χημικός Λαβουαζιέ. Αυτή συμπληρώνεται και με την αρχή της διατήρησης της ενέργειας. Μπορεί η ενέργεια από κινητική να μεταβάλλεται σε δυναμική, σε θερμική και τέτοια, αλλά πάντως το σύνολο παραμένει σταθερό. Λοιπόν, αυτά τα δύο κατόπιν ενώθηκαν το 1905 από τον Αϊνστάιν σε μια αρχή διατήρησης της μάζας, γιατί ξέρουμε τώρα ότι και η ύλη μπορεί να μεταβληθεί σε ενέργεια και η ενέργεια σε ύλη. Αλλά η συνολική μάζα μένει σταθερή. Λοιπόν, λέγανε, αφού η μάζα ποτέ δεν μεταβάλλεται, πώς από το μηδέν θα έβγαινε όλη αυτή η τεράστια μάζα του σύμπαντος. Άρα λέγανε, επειδή δεν δεχόντουσαν Θεό, φυσικά, δημιουργό, λέγανε ότι το σύμπαν υπήρχε πάντοτε, δεν άρχισε ποτέ. Πάντα υπήρχε, έτσι δεν υπήρξε ποτέ δημιουργία. Λοιπόν, θα δούμε λοιπόν πώς έφτασαν τα πράγματα, ώστε μετά από πάροδο αρκετών δεκαετιών να φτάσουν και σήμερα, πια σήμερα, καταλαβαίνετε, όλοι να δέχονται, οι άθεοι, ήδη οι άθεοι επιστήμονες να δέχονται ότι το σύμπαν γεννήθηκε από το μηδέν. Αυτό είναι το σημαντικό εδώ πέρα. Καταλαβαίνετε δηλαδή, αρχίσαν πριν από 100 χρόνια, ήταν η γενική υπεποίθηση ότι δημιουργία σύμπαντος δεν υπήρξε, διότι είναι αδύνατο από το μηδέν να βγει μια μάζα. Έτσι. Σήμερα, μετά από 100 χρόνια, όλοι δέχονται ότι το σύμπαν γεννήθηκε από το μηδέν. Σε αυτό το σημείο καταλαβαίνετε, ουσιαστικά κατέληξαν σε εκείνο που έλεγαν οι χριστιανοί, έτσι, ότι το σύμπαν δημιουργήθηκε από το μηδέν. Βεβαίως, δεν λένε τίποτα σήμερα για την παλιά στάση των επιστημόνων, έτσι. Απλώς προσπαθούν να μην ανακατέψουν πάλι τον Θεό. Αλλά δεν έχει σημασία, καταλαβαίνετε τι έγινε, δηλαδή αρχίσαν με μια θέση, να υποστηρίζουν κάτι τελείως αντίθετο προς αυτό που έλεγε ο χριστιανισμός και κατέληξαν στο τέλος σε αυτό που έλεγε ο χριστιανισμός. Στη δημιουργία του σύμπαντος, αυτού του τεράστιου σύμπαντος, από το μηδέν. Και θα δούμε, στο τέλος θα σας δείξω και ένα βιβλίο από έναν πολύ έτσι μαχητικό άθεο της εποχής μας, έναν κοσμολόγο που ασχολείται, δηλαδή κοσμολογία είναι η επιστήμη που ασχολείται με τη γέννηση του κόσμου, του σύμπαντος. Έναν πολύ άθεο κοσμολόγο, από τους κορυφαίους αθέους του κόσμου, ο οποίος κάνει δηλαδή διαλέξεις και τέτοια για να προωθήσει την αθεία, που ομολογεί, να σας το δείξω αμέσως αυτό το βιβλίο αν θέλετε. Δείτε τον τίτλο, εδώ φαίνεται. Ναι, όπως το έκανα. Δεν μπορεί να γίνει zoom, έτσι. A universe
Πώς να το γυρίσω, όπως έτσι. A universe from nothing. Αγγλικά ξέρετε. Ένα σύμπαν από το τίποτα, από το μηδέν. Αυτό το λέει ο Λόρενς Κράους, που είναι μαχητικός άθεος. Προσπαθεί δηλαδή να ελευθερώσει τους ανθρώπους από τις θρησκευτικές ιδέες. Λοιπόν, καταλαβαίνετε, κατέληξαν σε αυτό που έλεγε ο χριστιανισμός. Λοιπόν, τώρα πώς έγιναν όλα αυτά τα πράγματα. Καταρχήν, όταν ο Αϊνστάιν το 1916 δημοσίευσε τις εξισώσεις της γενικής θεωρίας της σχετικότητας, έβγαινε από αυτές ότι το σύμπαν, ολόκληρο το σύμπαν είναι σαν μια σφαίρα, καμπύλο. Δεν θα αναφερθώ περισσότερο, αν να γράψω ίσως τη βασική εξίσωση της γενικής για το σύμπαν, για την βαρύτητα. Αυτή είναι η εξίσωση που μας δίνει το πεδίο της βαρύτητας. Αυτά τα πράγματα εδώ είναι τα νηστές, είναι μια γενίκευση των διανυσμάτων, ξέρετε τα διανύσματα, έτσι? Εντάξει, τα ξέρετε? Ναι. Αυτό είναι κάτι παραπάνω από διανύσματα, αλλά να μην χάνουμε την ώρα και πούμε τι είναι. Ασπλούστατα, ένα διάνυσμα έχει 3 συνιστώσεις, έτσι? Δεν ξέρω τι καταλαβαίνετε. Ναι. Ένα διάνυσμα, όταν το βάλουμε σε ένα σύστημα συντεταγμένο, ναι, αναλύεται στις 3 συνιστώσεις. Λοιπόν, ένας τανιστής δευτέρας τάξεως, όπως λέγεται, το διάνυσμα, ας πούμε, θα γραφτεί, ας πούμε, το διάνυσμα της δύναμης, θα γραφτεί φ του γιώτα, και το γιώτα αυτό θα πάρει τις τιμές 1, 2, 3, σε 3, δηλαδή στους άξονες χ, ψ, ωμέγα, πώς τους λέτε στα ελληνικά. Δεν ξέρω πώς χρησιμοποιούνται στα βιβλία που διδάσκεστε. Αυτό έχει 2 δείκτες και σημαίνει ότι στον ίδιο χώρο με 3 διαστάσεις θα έχει 3 επί 3, 9 συνιστώσεις ένας τανιστής. Τέλος πάντων, το αφήνουμε αυτό. Σημασία έχει ότι αυτό εδώ μας δίνει την βαρύτητα όπως την διατύπωσε ο Αϊνστάιν. Έτσι. Και αυτό έχει επαληθευτεί πλήρως. Δεν θα, αν ήθελε κανένας βέβαια να έλεγα πώς συνδέεται με τις εξισώσεις του Νεύτωνα, αλλά το αφήνω αυτό το πράγμα για να μην βαρύνουμε την ατμόσφαιρα με πολλά μαθηματικά. Το θέμα είναι ότι έλεγε ότι το σύμπαν ολόκληρο, στο σύμπαν δεν υπάρχει ευθεία γραμμή και μια ακτίνα φωτός προχωρώντας στο τέλος θα γυρίσει, θα διαγράψει καμπύλη, θα γυρίσει στο μέρος που ξεκίνησε. Λοιπόν, ένα πρόβλημα που δημιουργούνταν σε αυτό το σύμπαν ήταν ότι τι θα γινόταν αφού όλα έρχονται μεταξύ τους λόγω της βαρύτητας. Κανονικά αυτό το σύμπαν δεν μπορούσε να σταθεί ακίνητο, θα έπρεπε να καταρρεύσει και να συσπυρωθεί, να καταλήξει σε μια συμπαγή μάζα. Για να το αποφύγει αυτό ο Αϊνστάιν, λέει, αφού δεν γίνεται στην φύση, δεν γίνεται αυτό. Βλέπουμε τα άστρα είναι χωρισμένα, μένουν εκεί που μένουν, οι γαλαξίες, αν και εκείνη την εποχή ακόμη δεν ξέρανε πολλά για γαλαξίες. Τέλος πάντων, βλέπει ότι το σύμπαν είναι αραιό, έτσι, με τα ουράνια σώματα. Δεν πέφτουν, δεν συγκεντρώνονται σε μια συμπαγή μάζα. Πώς γίνεται αυτό? Αναγκάστηκε να υποθέσει ο Αϊνστάιν ότι υπάρχει και μια άλλη δύναμη αντίθετη προς τη βαρύτητα, η οποία αποθεί, μπρώχνει προς τα έξω. Έτσι, για να γίνει αυτό το πράγμα πρέπει να προσθέσουμε και κάτι άλλο εδώ πέρα. Και έτσι συμπλήρωσε την εξίσωση αυτή της βαρύτητας με ένα καινούριο όρο. Ένα λάμδα, το ελληνικό λάμδα, δεν πειράζει, μετά θα αποφύγω μαθηματικά και τέτοια, απλώς λίγο έτσι αρχικά να δείτε αυτά τα πράγματα. Πρόσθεσε αυτό το πράγμα εδώ, ένα λάμδα κεφαλαίο ελληνικό. Που σημαίνει ότι υπάρχει στο σύμπαν, εκτός από τη βαρύτητα που τραβάει όλα τα σώματα, και μια άλλη που τα αποθεί.
και οι δύο μαζί υπάρχουν, ισορροπούν και έτσι το σύμπαν μένει σταθερό. Όλα αυτά τα έκανε γιατί πίστευαν όλοι ότι το σύμπαν είναι σταθερό και δεν έχει ούτε αρχή ούτε τέλος. Λίγο καιρό μετά από αυτά τα πράγματα όμως, ένας Ρώσος επιστήμονας, ο Αλεξάντερ Φρίντμαν, βρήκε ότι το σύμπαν θα μπορούσε να μην είναι σταθερό, αλλά ή να διαστέλλεται ή να συστέλλεται. Είναι αυτός ο πρώτος επιστήμονας που βρήκε την διαστολή του σύμπαντος. Και η διαστολή του σύμπαντος, έτσι, το σύμπαν δηλαδή μπορεί να διαστέλλεται ή και να συστέλλεται, έτσι. Το σύμπαν εφόσον διαστέλλεται όμως σημαίνει ότι ξεκίνησε από κάπου, από μια πυκνή μάζα που διεράγει και από τότε συνέχεια διαστέλλεται το σύμπαν. Λοιπόν, είναι ουσιαστικά αυτός ο Αλεξάντερ Φρίντμαν, ο πρώτος που μίλησε για την, ας πούμε, τη μεγάλη έκρηξη που ξέρετε, το Big Bang, πιστεύω όλοι το ξέρετε, έτσι. Λοιπόν, ο πρώτος που έγραψε τις εξισώσεις που μας μιλάνε για το Big Bang, ο Αλεξάντερ Φρίντμαν. Έστειλε τις εξισώσεις στον Αϊνστάιν, εκείνος τέλος πάντων βρήκε κάποιο λάθος, μετά αναγκάστηκε να παραδεχτεί ότι ο ίδιος το έκανε λάθος ο Αϊνστάιν και ήταν σωστές οι εξισώσεις. Αλλά παρόλα αυτά δεν ήθελε να ξεκολλήσει από το σταθερό σύμπαν ο Αϊνστάιν. Λοιπόν, το 1925, ωραία φαίνονται οι εξισώσεις, το 1925 πέθανε ο Φρίντμαν χωρίς να έχει τη χαρά να δει ότι δικαιώθηκε. Το 1927 ένας άλλος, ο Georges Lemaitre, Βέλγος αυτός, ξανά οδηγήθηκε, ανεξάρτητα, χωρίς να έχει διαβάσει το έργο του Φρίντμαν, οδηγήθηκε στο ίδιο συμπέρασμα, ότι το σύμπαν μπορεί να διαστέλλεται. Πάλι συνάντησε και αυτός τον Αϊνστάιν και σε αυτόν του το απέρριψε κλπ. Αλλά 2 χρόνια αργότερα ανακαλύφθηκε στην Αμερική, μάλλον ανακοινώθηκε γιατί οι παρατηρήσεις κράτησαν πολύ χρόνο, ανακοινώθηκε από τον μεγάλο αστρονόμο Edwin Hubble ότι οι γαλαξίες απομακρύνονται από μας. Αυτό σημαίνει ότι ολόκληρο το σύμπαν διαστέλλεται. Επιβεβαιώθηκε ότι το σύμπαν δεν είναι σταθερό, αλλά βρίσκεται σε διαστολή. Και τότε λοιπόν ξαναήρθε στην επικαιρότητα η θεωρία του Λεμέτρε. Ο Φρίντμαν είχε πεθάνει πια, δεν μπόρεσε να χαρεί ο άνθρωπος, του Λεμέτρ, και έγινε διάσημος ο Λεμέτρ. Τον καλούσαν συνέχεια να κάνει διαλέξεις, τον καλέσανε στο Λονδίνο, εκεί έκανε τις πρώτες διαλέξεις, μετά τον καλέσαν στην Αμερική και μίλησε εκεί πέρα και μάλιστα στην Καλιφόρνια που μίλησε ήταν ο Αϊνστάιν παρόν και σηκώθηκε και τον χειροκρότησε. Τώρα ήθελα να πω κάτι. Με όλα αυτά καταλήξαν στο συμπέρασμα, δηλαδή ότι το σύμπαν ξεκίνησε από μια έκρηξη, κάποτε δηλαδή άρχισε να υπάρχει το σύμπαν, δεν ήταν πάντα έτσι ακίνητο και το ίδιο. Ξεκίνησε από μια έκρηξη, έτσι, κάτι που δεν δεχόμασταν προηγουμένως, έτσι, ξεκίνησε από μια έκρηξη και από εκεί και πέρα διαστέλλεται. Προσέξτε τώρα, ποιο είναι το σημαντικό. Το σημαντικό είναι ότι και οι 2 αυτοί οι άνθρωποι που διορθώσαν κατά κάποιον τρόπο τον Αϊνστάιν και προέβλεψαν το Big Bang και την διαστολή του σύμπαντος, και οι 2 ήταν χριστιανοί. Ο Αλεξάντερ Φρίντμαν ήταν Ρώσος Ορθόδοξος χριστιανός. Έχω ένα βιβλίο εδώ που έχει μέσα έργα και του Λεμέτρ και του Φρίντμαν. Να γράψω καλύτερα τα ονόματα, αυτό ας το σβήσω. Ας γράψω τα ονόματα των 2 αυτών. Λοιπόν, ο ένας Λοιπόν, ο ένας το 1922 έγραψε τις εξισώσεις του και ο άλλος το 1927. Λοιπόν, ο Αλεξάντερ Φρίντμαν ήταν χριστιανός Ορθόδοξος.
σε ένα άρθρο του εδώ πέρα, το έγραψε στα ρωσικά βέβαια, αλλά το έχω σε γαλλική μετάφραση. Έτσι, μια μελέτη του. Το καταπληκτικό είναι ότι αρχίζει η αρχή του κεφαλαίου του, έτσι, περί χώρου, ναι, αρχίζει με ένα χωρίο από τη Σοφία Σολομόντος. Στα μέσα της μελέτης του, που είναι μεγάλη, είναι πολλές σελίδες, στη μέση της μελέτης του έχει ένα ολόκληρο κομμάτι, μεγάλο κομμάτι, από... Πού πήγε το κομμάτι? Δεν μπορώ να το βρω. Ένα κομμάτι από τις εξομολογήσεις του Αγίου Αυγουστίνου. Και τελειώνει αυτό το μεγάλο του το άρθρο με ένα ποίημα ενός μεγάλου Ρώσου ποιητή, που απευθύνεται στον Θεό, του Ντερζάβιν, το έγραψε το 1784, απευθύνεται στον Θεό, λέγεται Μπόγκ το ποίημα αυτό, Μπόγκ στα ρωσικά και γενικά στα σλαβικά σημαίνει Θεός. Λοιπόν, και λέει εκεί πέρα ότι όλα μπορούμε να τα μετρήσουμε, τις αποστάσεις των άστρων, το πλήθος του ενός και του άλλου και τέτοια, αλλά εσένα κανείς δεν μπορεί να σε μετρήσει, απευθύνεται στον Θεό. Δηλαδή, αρχίζει με τον Θεό και τελειώνει με τον Θεό, έτσι, αυτό το βιβλίο, γεμάτο εξισώσεις βέβαια, δηλαδή επιστημονική μελέτη είναι και όμως αρχίζει με τον Θεό, τελειώνει με τον Θεό, και αυτά πότε τα γράφει? Το 1923, όταν πια στη Ρωσία, όπου ζούσε, στην Πετρούπολη όπου ζούσε αυτός, είχαν επικρατήσει οι Μπολσεβίκοι, η Εκκλησία βρισκόταν υπό διωγμό και το να λέει κανείς ότι πιστεύει σε Θεό ήταν πολύ δύσκολο. Γιατί υπήρχε μια δικτατορία που καταδίωκε τον χριστιανισμό. Καταλαβαίνετε? Το ότι λοιπόν καθόταν αυτός ο μεγάλος επιστήμονας, σε αυτή τη μελέτη του που είναι γεμάτη εξισώσεις, καθόταν και μιλούσε για τον Θεό, και σε ένα σημείο λέει συγκεκριμένα ότι αυτή η τέτοια διαστολή μας οδηγεί σε μια γέννηση του σύμπαντος εκ του μηδενός, το λέει καθαρά. Λοιπόν, το ότι μιλούσε για τον Θεό σημαίνει ότι δεν ήταν απλώς έτσι όπως κάνουν διάφοροι εδώ πέρα στην Ελλάδα τώρα, επειδή ο χριστιανισμός είναι επίσημη θρησκεία και κάτι τέτοια, που λένε ιδίως πολιτικοί, ας πούμε, που μιλάνε για Θεό για να πάρουν ψήφους και τέτοια. Όχι, αυτός δηλαδή κινδύνευε όταν μιλούσε για τον Θεό. Επιπλέον, εκείνα τα χρόνια έκανε και γάμο εκκλησιαστικό, παρακαλώ. Το καταλαβαίνετε? Μέσα στην Σοβιετική Ένωση. Δεν υπήρχε πια η τσαρική Ρωσία. Ως τότε όλοι μιλούσαν για Θεό και τέτοια, γιατί ήταν οι τσάροι και λοιπά και λοιπά. Καταλαβαίνετε? Όταν είναι υποδιωγμό όμως ο χριστιανισμός, το να μιλάς, το να δείχνεις ότι είσαι χριστιανός είναι ομολογία. Όταν είναι εντάξει τα πράγματα είναι επίδειξη. Σήμερα όσοι μιλάνε για χριστιανισμό και τέτοια κάνουν επίδειξη, έτσι δεν είναι? Οι θρήσκοι που παριστάνουν τους χριστιανούς, έτσι δεν είναι? Το κάνουν για επίδειξη. Ναι, δεν κινδυνεύουνε. Ομολογία είναι όταν υπάρχει διωγμός. Αυτός λοιπόν, ναι, έκανε ομολογία της πίστεώς του. Και εμπράκτος και με τον εκκλησιαστικό γάμο, Το καταλαβαίνετε? Λοιπόν, ο πρώτος λοιπόν που μίλησε για το Big Bang και για τη διαστολή του σύμπαντος ήταν ένας χριστιανός, ορθόδοξος Ρώσος, ο οποίος δεν δίστασε να ομολογεί την πίστη του μέσα στον καιρό του διωγμού. Εντάξει, ο δεύτερος τι ήτανε? Ο Ζορζ Λεμέτρ. Εκείνος πάλι ήταν ένας ιερέας. Ναι, ιερέας ήτανε. Το καταλαβαίνετε? Ιερέας, Βέλγος, ιερωμένος, καθολικός αυτός, δεν ήταν Ορθόδοξος, Βέλγος ιερέας. Αμπέ Ζορζ Λεμέτρ, το πλήρες όνομα, Αβάς Ζορζ Λεμέτρ. Στις γαλλόφωνες περιοχές συνηθίζουν τη λέξη Αβάς. Να βάζουν όπως λέμε εμείς ο πατήρ, έτσι, πάτερ και τέτοια, εκεί χρησιμοποιούν το Αβάς. Άλλοι χρησιμοποιούν το Monseigneur, το οποίο θα πει ο γέροντάς μου. Ωραία, το γέροντάς μου στα γαλλικά είναι Monseigneur. Seigneur θα πει γεροντότερος, Monseigneur, ο γέροντάς μου. Ωραία, να ξέρουν οι γεροντάδες εδώ πέρα ότι στα γαλλικά θα τους προσφωνούν Monseigneur. Αν τους αρέσει, ας συνεχίσουν. Λοιπόν, τώρα, όταν λοιπόν πήγε στην Αμερική και έκανε τις διαλέξεις, εκεί για πρώτη φορά έγινε και μια... δείτε και τα πρόσωπα. Μια στιγμή, πού το σώμα.
Δείτε τον Ρώσο, τον Αλεξάνδερ Φρίντμαν. Φαίνεται εδώ. Λοιπόν, πώς θα το γυρίσω. Μια χαρά είναι. Προς την κάμερα. Έτσι. Λίγο πιο κάτω. Εκεί. Τι είναι τώρα, δε. Εντάξει. Αυτός είναι ο Αλεξάνδερ Φρίντμαν. Ο Ρώσος Ορθόδοξος Χριστιανός, ο μεγάλος αυτός επιστήμονας, ο πρώτος δηλαδή που βρήκε το φαινόμενο της μεγάλης έκρηξης και της διαστολής του σύμπαντος, που ομολογούσε σαφώς και εμπράκτος την χριστιανική του πίστη. Ο άλλος είναι, θα τον δούμε σε λίγο, να σας δείξω αυτό το πράγμα που είναι η πρώτη φορά είναι αυτό το άρθρο. Είναι το πρώτο άρθρο που παρουσίασε στο ευρύ κοινό την θεωρία της μεγάλης έκρηξης. Λέγει από πάνω, είναι τον Δεκέμβριο του 1932 στην Αμερική και λέει «Blast of giant atom created our universe». Έκρηξη ενός γιγάντιου ατόμου δημιούργησε το σύμπαν μας. Εντάξει, η πρώτη φορά που παρουσιάστηκε στο ευρύ κοινό. Και όταν έγινε εκείνη η διάλεξη στην Καλιφόρνια, στο Τεχνολογικό Ινστιτούτο της Καλιφορνίας, το Caltech το περίφημο, ήταν, είπαμε, παρόν και ο Αϊνστάιν, ο οποίος τον χειροκρότησε, έτσι, και είπε ότι αυτή ήταν η καλύτερη η πιο συναρπαστική διήγηση για τη δημιουργία που είχε ακούσει. Δηλαδή, ενώ πρώτα τον είχε απορρίψει, καταλαβαίνετε, μετά τον χειροκρότησε. Και στο τέλος βγήκανε και σε αυτή την περίφημη φωτογραφία. Φαίνεται. Αν θέλετε να το ακουμπήσετε στον πίνακα πάνω. Αν θα φαίνεται πιο καλά, Στο σφουγγαράκι ίσως. Ναι. Αφήστε, πάρτε το χέρι. Ναι. Εντάξει. Μια χαρά. Αυτή είναι ίσως η πιο σημαντική φωτογραφία από την ιστορία των σχέσεων χριστιανισμού και επιστήμης. Δηλαδή βλέπουμε, στη μια είναι ο μεγαλύτερος φυσικός του κόσμου, ο Αϊνστάιν. Στην άλλη εδώ είναι ο μεγαλύτερος φυσικός της Αμερικής στην εποχή εκείνη, ο Ρόμπερτ Μίλικαν. Ένας καταπληκτικός φυσικός που είναι βέβαια πολύ λίγο γνωστός, μόνο οι ειδικοί τον ξέρουν. Και τότε μόνο οι ειδικοί τον ξέρουν, ενώ τον Αϊνστάιν τον ήξεραν όλοι. Και στη μέση είναι αυτός ο ιερέας, νεαρός ιερέας Βέλγος, καθολικός, έτσι, τον οποίον βλέπετε τον βάλανε οι δυο μεγαλύτεροι φυσικοί, τον βάλανε στη μέση. Εντάξει, αυτός είναι λοιπόν στη μέση ο Γεώργιος Λεμέτρ. Ωραία. Λοιπόν, θρίαμβος, για τον χριστιανισμό. Τώρα, μετά τι έγινε. Μετά βέβαια, φυσικά, όσοι ήταν άθεοι και δεν θέλανε να παραδεχτούν τέλος πάντων αυτά τα πράγματα, ο Αϊνστάιν βέβαια τα δέχτηκε, είπαμε, και μάλιστα, εδώ ένα βιβλιαράκι έχω του Αϊνστάιν, Grundzüge der Relativitätstheorie, στα γερμανικά, είναι ένα υπέροχο βιβλιαράκι, με γεμάτο εξισώσεις φυσικά, και μέσα έχει ένα παράρτημα, αυτό είχε τα πρώτα κείμενα το 1923, ήταν διαλέξεις του 1923, και κατόπιν το 1945 πρόσθεσε και ένα για την διαστολή του σύμπαντος και λέει καθαρά ότι αυτά που εκθέτει εκεί δεν είναι παρά ανάπτυξη των βασικών ιδεών του Φρίντμαν. Το λέει καθαρά, έτσι. Λοιπόν, δηλαδή ακολουθεί ακριβώς αυτά που είχε γράψει ο Φρίντμαν. Das folgende ist im Wesentlichen nichts anderes als eine Darlegung von Friedmans Idee. Το Friedmans Idee το καταλαβαίνετε, το Idee, ξέρετε τη λέξη Idee τι θα πει. Εντάξει, λοιπόν, αυτά που ακολουθούν λέει δεν είναι παρά μια έκθεση, στα βασικά μια έκθεση της ιδέας του Φρίντμαν. Έτσι, καταλαβαίνετε, ο Αϊνστάιν λοιπόν τον ένα χειροκρότησε και τον άλλον στη μελέτη που έγραψε για τη διαστολή του σύμπαντος ακολουθεί τις δικές του εξισώσεις και ιδέες. Ωραία, και τους δυο δηλαδή τους αποδέχτηκε ο Αϊνστάιν, ενώ στην αρχή τους είχε απορρίψει. Λοιπόν, ένας θρίαμβος, ας πούμε, του χριστιανισμού. Δύο χριστιανοί επιστήμονες βρήκανε την αλήθεια που δεν έβλεπε ο Αϊνστάιν. Το καταλάβατε αυτό? Από εκεί και πέρα, βέβαια, υπήρχαν άλλοι άθεοι, όπως ο Φρεντ Χόιλ, κυρίως αυτός ένας Άγγλος, μαχητικός άθεος, ο οποίος όμως στο τέλος κατέληξε στις θρησκείες και έγινε Ινδουιστής, παρακαλώ, ο Φρεντ Χόιλ.
σε όλα του ήταν παράξενος. Λοιπόν, αυτός κορόιδευε τον Λεμέτρ που ζούσε ακόμη, τον Φρίντμαν τι να τον κοροϊδέψει, είχε πεθάνει. Λοιπόν, τον Λεμέτρ τον κορόιδευε και ηρωνικά αυτός το 1949, στο τέλος του 1949, έπλασε τον όρο Big Bang, μεγάλο μπαμ. Ηρωνικά, σαρκαστικά το είπε αυτό, σε κάτι παρουσιάσεις που έκανε στο BBC. Λοιπόν, και έτσι αυτός έπλασε τον όρο Big Bang, σαρκαστικά. Και μια φορά που συνάντησε σε ένα συνέδριο τον Λεμέτρ αυτόν, φώναξε «This is the Big Bang's man». Αυτός είναι ο άνθρωπος του Big Bang. Ηρωνικά, τον κορόιδευε μπροστά σε όλους, καταλαβαίνετε. Βεβαίως, στην Αγγλία εκείνος που πρώτος που του έκανε επίθεση αυτού του Φρεντ Χόιλ ήταν ο περίφημος, ο παράλυτος, ο Στίβεν Χόκινγκ. Έτσι, ο Στίβεν Χόκινγκ ήταν ο πρώτος στην Αγγλία που ξαναμίλησε για επιστροφή, ας πούμε, στο Big Bang, στην μεγάλη έκρηξη. Γιατί εκείνος είχε μια άλλη θεωρία τώρα, ο Φρεντ Χόιλ. Τέλος πάντων, την έπαθε τελικά και στερήθηκε και το βραβείο Νόμπελ ο Φρεντ Χόιλ με τις τρέλες του. Λοιπόν, το 1965 όμως ανακαλύφθηκε μια ακτινοβολία υποβάθρου που λέμε, μια ακτινοβολία που γεμίζει ολόκληρο τον χώρο του σύμπαντος, μια ακτινοβολία που είναι μόλις 3 βαθμούς πάνω από το απόλυτο 0. Έτσι, και είναι κατάλοιπο από την μεγάλη έκρηξη. Λοιπόν, αυτό απαιτέλεσε την βασικότερη απόδειξη ότι όντως έγινε η μεγάλη έκρηξη και ο Φρεντ Χόιλ αναγκάστηκε να μαζέψει τη δικιά του θεωρία. Λοιπόν, και ο Λεμέτρ ακριβώς εκείνο το έτος πέθανε, αλλά είχε τη χαρά πριν πεθάνει να ακούσει ότι επιβεβαιώθηκε το Big Bang, αυτό το έτσι ηρωνικά που το λέγανε, και επεκράτησε αυτό το Big Bang. Που λέχτηκε ηρωνικά, έχει επικρατήσει και όλοι σήμερα Big Bang λένε, την μεγάλη έκρηξη. Λοιπόν, τώρα κάτι άλλο όμως. Τι υπήρχε πριν από το Big Bang, από πού ξεκίνησε αυτό το Big Bang, από πού ξεκίνησε αυτή η έκρηξη, τι έγινε. Λοιπόν, εδώ είναι το επόμενο σπουδαίο, όχι μόνο δηλαδή ότι το σύμπαν έχει μια αρχή, αλλά λέγανε ορισμένοι ότι υπήρχε κάτι άλλο πριν και τέτοια. Λοιπόν, γιατί πώς θα έβγαινε από το 0 θα γινόταν το σύμπαν. Είναι δυνατόν να γίνει από το 0, αφού υπάρχει η ευθαρσία της μάζας. Αυτή το απαγορεύει. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε την άλλη καταπληκτική πορεία των πραγμάτων. Πάρα πολύ καταπληκτική. Τι έγινε. Πάντα να ξέρετε, εγώ τα μπερδεύω. Δεν σας έδειξα τίποτα γαλαξίες και τέτοια, αλλά δεν πειράζει. Καλά, δείτε αυτόν τον γαλαξία ώσπου να βρω το άλλο που θέλω. Είναι ο γαλαξίας της Ανδρομέδας. Δηλαδή έτσι περίπου είναι και ο δικός μας ο γαλαξίας. Έχει αυτός 1 τρισεκατομμύριο άστρα, 1 τρισεκατομμύριο ήλιους, σαν το δικό μας. Έτσι, άλλοι είναι πολύ μεγαλύτεροι από τον δικό μας ήλιο, άλλοι πολύ μικρότεροι, το βλέπετε. Λοιπόν, έτσι περίπου είναι και ο δικός μας γαλαξίας. Στο δικό μας το γαλαξία υπάρχει ένα κέντρο δηλαδή και η γη, ας πούμε, στο δικό μας το γαλαξία βρίσκεται σε μια τέτοια απόσταση, στο ενδιάμεσο από το κέντρο και το άκρο. Έτσι. Λοιπόν, τέτοιοι γαλαξίες υπάρχουν εκατοντάδες δισεκατομμύρια μέσα στο ορατό σύμπαν και απομακρύνονται ο ένας από τον άλλο καθώς το σύμπαν διαστέλλεται. Εντάξει. Η μάζα αυτού του τέτοιου είναι 700 δισεκατομμύρια μάζες του ήλιου μας. Έτσι, ο ήλιος μας είναι 330.000 φορές μεγαλύτερη η μάζα του από της γης και καταλαβαίνετε πως είναι τα πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, και όλοι αυτοί οι γαλαξίες, αυτός δεν απομακρύνεται, είναι μόνο 2,5 εκατομμύρια έτη φωτός από εμάς. Ένα έτος φωτός ξέρετε τι είναι. 9,5-3 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Εντάξει, αυτός είναι 2,5 εκατομμύρια έτη φωτός, αλλά όταν μιλάμε για σύμπαν βέβαια έχουμε δισεκατομμύρια έτη φωτός αποστάσεις. Εντάξει, λοιπόν, μα πού είναι εκείνο που ήθελα τώρα. Τι έκανα εδώ. Να ξέρετε, είμαι πολύ τσαπατσούλης και πάντα τα μπερδεύω. Έκανε Θεέ μου. Πού πήγανε. Εδώ είναι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Πάλι θα σας πρίξω με πολλά μαθηματικά, έτσι. Λοιπόν, το 1962 δημοσιεύτηκε, μεταφράστηκε από τα ρωσικά
η νέα έκδοση ενός βιβλίου, ενός πολύ μεγάλου σοβιετικού επιστήμονα, του Λαντάου, έτσι, όπου υπήρχε κάτι που δεν το προσέξαν τότε, δεν το προσέξανε. Τι είναι αυτό που δεν το προσέξανε και μετά ξαναήρθε το 1973 από κάποιον. Προσέξτε κάτι. Όταν μιλάμε για τη μάζα του σύμπαντος, εννοούμε την ύλη που υπάρχει μέσα, εννοούμε την κινητική ενέργεια που και εκείνη έχει μάζα, έτσι. Εννοούμε τα φωτόνια, το φως και ό,τι άλλο, τέλος πάντων, ό,τι άλλες μορφές ενέργειας υπάρχουν, που όλες αυτές έχουν μια θετική μάζα. Προσέξτε όμως, όλα αυτά τα πράγματα, όλες αυτές οι μάζες, ύλη, φως και τέτοια, επειδή έχουν μάζα, ακριβώς επειδή έχουν μάζα, προκαλούν βαρύτητα, βαρυτική έλξη, η οποία βαρύτητα αντιστοιχεί σε ενέργεια, βαρυτική ενέργεια. Αυτή η βαρυτική ενέργεια διαφέρει από τις άλλες ενέργειες κατά το ότι είναι αρνητική. Τι θα πει αρνητική? Δηλαδή αντιστοιχεί σε μάζα αρνητική, αρνητική μάζα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν αυτός ο Λαντάου, πρώτος αυτός, απέδειξε ότι σε ένα σύμπαν σφαιρικό, αυτό που προέβλεπε ο Αϊνστάιν, η βαρυτική ενέργεια, η αρνητική βαρυτική ενέργεια είναι ακριβώς ίση με την θετική ενέργεια της ύλης, των φωτονίων κλπ. Και το αποτέλεσμα είναι, το άθροισμα των δύο είναι 0. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δηλαδή η συνολική μάζα του σύμπαντος είναι 0. Είναι τεράστια η μάζα της ύλης, των φωτονίων κλπ. Αλλά η τεράστια αυτή μάζα προκαλεί μια τεράστια βαρυτική ενέργεια, η οποία έχει αρνητικό πρόσημο, πλην, μείον. Εντάξει, το άθροισμα των δύο μας δίνει 0. Επομένως, η όλη μάζα του σύμπαντος είναι μηδενική. Βέβαια, στο βιβλίο του δεν λέει πως έφτασε σε αυτό το συμπέρασμα και έτσι, όταν το είχα πρωτοδιαβάσει, είχα απογοητευτεί, λέω, δεν μας λέει τώρα πως φτάνει, έτσι. Το προπερασμένο καλοκαίρι προσπάθησα, είπα, ας δοκιμάσω, τελικά ήταν πολύ πιο εύκολο από ό,τι φανταζόμουν και έτσι έφτασα στο συμπέρασμα. Έτσι έχω αυτή την τελευταία εξίσωση, ας σας την γράψω λιγάκι, που δείχνει το 0 αυτό, έτσι. Επειδή έμαθα ότι κάνατε ολοκληρωτικό λογισμό κάπως, έτσι δεν είναι? Έχασα αυτό. Όλα τα κάνω, ρε παιδιά, τι πράγμα. Ξέρετε από ολοκληρώματα, έτσι. Τώρα εννοείται τα ολοκληρώματα που κάνετε εσείς, επειδή αναφέρονται σε καμπύλες και τέτοια, είναι ολοκληρώματα μιας διάστασης, ας πούμε. Όταν έχουμε επιφάνειες είναι σε 2 διαστάσεις, όταν έχουμε όγκο είναι σε 3 διαστάσεων, τριπλά ολοκληρώματα. Εδώ θα σας δείξω πώς φτάνουμε σε αυτό το τέτοιο. Ναι. Να γράψω ακριβώς όπως είναι. Λοιπόν, το βλέπετε αυτό που μας δίνει 0. Κοιτάξτε, αυτό εδώ είναι η πυκνότητα της ύλης. Αυτό εδώ είναι έτσι τέτοιο διαφορικό του όγκου. Το ολοκλήρωμα αυτό μας δίνει όλο τον όγκο του σύμπαντος, πολλαπλασιάζουμε επί την πυκνότητα και παίρνουμε όλη τη μάζα. Καταλάβατε πώς είναι? Το καταλάβετε? Εδώ είναι το σημείο, το σύμβολο της ολοκλήρωσης, εντάξει. Έβαλα 3 τέτοια γιατί είναι για τις 3 διαστάσεις. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι η πυκνότητα της ύλης, του φωτός και τέτοια που υπάρχει μέσα στο σύμπαν. Αυτό είναι η πυκνότητα της βαρυτικής ενέργειας. Το άθροισμα των δύο αυτών μας δίνει τη συνολική πυκνότητα που πολλαπλασιάζεται επί τον όγκο. Αυτό εδώ
όταν κάνουμε ολοκλήρωση αυτού του DV εδώ, μας δίνει τον συνολικό όγκο του σήματος. Η πυκνότητα επί των όγκων μας δίνει όλη τη μάζα του σήματος που είναι 0. Εντάξει, 0. Που σημαίνει ο μόνος τρόπος δηλαδή για να γίνει αυτό 0 είναι ο όγκος οπωσδήποτε δεν είναι 0, είναι το άθροισμα αυτών των δυο συστατικών να είναι 0. Δηλαδή το ένα είναι η θετική μάζα, το άλλο είναι η αρνητική, το άθροισμά τους 0. Καταλάβατε, όλη η μάζα του σύμπαντος είναι μηδενική. Και σήμερα ακόμη. Το σύμπαν ολόκληρο είναι 0 κατά κάποιο τρόπο. Βλέπετε τι γίνεται με το 0. Και όμως όλα αυτά τα πράγματα βρίσκονται μέσα σε αυτό το σύμπαν, το οποίο έχει μάζα μηδενική. Λοιπόν, χωρίς να ξέρει αυτές τα τέτοια, χωρίς να έχει δει το βιβλίο του Λαντάου, ένας Έντουαρτ Τράιον το 1973 υπέθεσε ότι μπορεί έτσι να συμβαίνει, να έχει όντως το σύμπαν να έχει συνολική μάζα 0 και έτσι είπε ότι μπορεί το σύμπαν να γεννήθηκε με μια κβαντική διατάραξη από το κενό, έτσι και ξαφνικά από το κενό έτσι να παρουσιάστηκε αυτό το σύμπαν και επειδή είχε συνολική μάζα 0, γι' αυτό αυτή η κβαντική διατάραξη θα διατηρούνταν επάπειρο. Τώρα αυτό βγαίνει από την αρχή της απροσδιοριστίας του Χάιζενμπεργκ, νομίζω την κάνατε, την ξέρετε έτσι. Λοιπόν, τι λέει η αρχή της απροσδιοριστίας του Χάιζενμπεργκ, είναι, ας την γράψω με πολλές μορφές γράφεται, ας την γράψω έτσι, δέλτα επί δέλτα τάφ μεγαλύτερο ή ίσο από το χ δια 4 π. Λοιπόν, την έχετε γράψει καθόλου, την ξέρετε έτσι, με αυτή τη μορφή που σας δείχνω ή... Όχι, δεν πειράζει, εντάξει. Κοιτάξτε αυτό τι λέει. Λέει ότι μέσα στο κενό, λόγω της προσδιοριστίας, τίποτα δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε απολύτως, υπάρχουν διακυμάνσεις, έτσι. Λοιπόν, μπορεί να υπάρξει μια διακύμανση της ενέργειας, μέσα στο ίδιο το 0, στο κενό, μια διακύμανση της ενέργειας, να παρουσιαστεί μια ενέργεια δέλτα έτσι. Αυτή θα διατηρηθεί μόνο σε ένα μικρό χρονικό διάστημα, τέτοιο ώστε το γινόμενό τους να είναι μικρότερο από τη σταθερά του Πλάνκ. Την ξέρετε τη σταθερά του Πλάνκ? Τέλος πάντων, δεν την ξέρετε. Δεν πειράζει. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι εάν η μάζα αυτής της διατάραξης είναι μηδενική, τότε ο χρόνος αυτός μπορεί να είναι άπειρος. Το καταλαβαίνετε? Δηλαδή το γινόμενο του μηδενός επί το άπειρο μας δίνει οποιοδήποτε αριθμό. Έτσι, εάν η μάζα η συνολική αυτής της διατάραξης είναι μηδενική, τότε θα διατηρηθεί σε άπειρο χρόνο. Αυτό ακριβώς θα μπορούσε να γίνει με τη γέννηση του σύμπαντος. Έτσι, σύμφωνα με αυτή την αρχή του Χάιζενμπεργκ, αν το σύμπαν έχει μάζα μηδενική συνολικά, θα μπορούσε να σχηματιστεί έτσι. Τυχαία, προσέξτε, τυχαία, έτσι. Τυχαίες διαταράξεις γίνονται έτσι. Σύμφωνα με την αρχή της απροσδιοριστίας αυτής, θα μπορούσε να διατηρηθεί επάπειρον. Να λοιπόν το σύμπαν πώς γεννήθηκε από το 0, αλλά στη τύχη, έτσι, στην τύχη. Δηλαδή μην θελήσουμε να ανακατέψουμε κανέναν Θεό και τέτοια, στην τύχη. Δεν χρειάζεται Θεός. Εντάξει, συμφωνείτε ότι δεν χρειάζεται Θεός? Συμφωνείτε? Καλά, γιατί διαφωνείτε, αφού τα πράγματα ωραία, όλα πάνε, με τύχες γίνονται, με ατυχίες, δεν ξέρω τι, εντάξει. Κοιτάξτε όμως, υπάρχει και κάτι άλλο, έτσι. Το άφησα στο τέλος αυτό το κάτι άλλο. Πού το έχω? Εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχω ένα αρθράκι το 2004, δημοσιεύτηκε στο New Scientist, που ένας επιστήμονας, ο οποίος είναι δηλωμένος άθεος, έτσι, το λέει καθαρά, έγραψε και στο ίντερνετ μπορείτε να βρείτε μια δική του τέτοια, 10 σελίδες που εξηγεί γιατί οι περισσότεροι κοσμολόγοι είναι άθεοι. Δηλώνει δηλαδή την αθεία και δική του, δεν μας χρειάζεται Θεός και τέτοια. Λοιπόν, αυτός λοιπόν κάθισε και υπολόγισε πόσες πιθανότητες υπάρχουν
πόσες πιθανότητες υπάρχουν να ξαναγίνει αυτό το φαινόμενο. Δηλαδή, από το κενό, από το μηδέν, να ξαναγεννηθεί ένα σύμπαν σαν το δικό μας, έτσι. Γιατί τόσο, δηλαδή, εν τω μεταξύ βέβαια με τους δορυφόρους που στάλθηκαν με το Wilkinson Map, ας πούμε, προσδιορίστηκε η ηλικία του σύμπαντος. Η ηλικία του σύμπαντος έχει βρεθεί με τον Map και τώρα με τον Wilkinson Map και τώρα με τον δορυφόρο που στάλθηκε από την Ευρώπη, τον Planck, προσδιορίστηκε η ηλικία του σύμπαντος, είναι 13,82 δισεκατομμύρια έτη. Έτσι. 13,82 δισεκατομμύρια χρόνια. Γιατί μέσα σε αυτά τα χρόνια δεν ξαναέγινε το φαινόμενο αυτό, Γιατί δεν ξαναπήδησε ένα καινούριο σύμπαν, αφού στην τύχη έγινε το δικό μας, στην τύχη να ξαναγίνει. Λοιπόν, υπολόγισε αυτός την τέτοια, πώς το λένε, την πιθανότητα να ξαναγίνει ένα τέτοιο. Αυτό που βρήκε ήταν ένας αριθμός καταπληκτικά μικρός. Δηλαδή, ένα κλάσμα, έτσι, ένα κλάσμα που κάτω έχει αυτή τη μορφή. Δηλαδή, ξέρετε, 10 στην 56 σημαίνει μονάδα με 56 μηδενικά. Αλλά το 10 στην 56 είναι ο εκθέτης αυτού του 10 του κάτω. Για να γραφτούν αυτά τα μηδενικά, ένα κλάσμα που το σβήνω αυτό για να το γράψω διαφορετικά, για να γραφτεί αυτό το κλάσμα, αυτή είναι η πιθανότητα να γίνει στην τύχη το σύμπαν. Η πιθανότητα είναι 1 διά. Γράφουμε από κάτω. 1, 0, 0, 0, 0, 0. Λοιπόν, για να γραφτούν αυτά τα μηδενικά για να γραφτούν, μόνο για να γραφτούν, με συνήθη τυπογραφικά στοιχεία, θα χρειαστούμε μια γραμμή ευθεία, κάτω δηλαδή ο παρανομαστής του κλάσματος, θα χρειαστούμε μια ευθεία γραμμή που να έχει μήκος, προσέξτε, 1/8 εκατομμύριο φορές την διάμετρο του ορατού σύμπαντος. Το ορατό σύμπαν, όχι την διάμετρο, την ακτίνα, λάθος. Συγγνώμη, πολύ Αλτσχάιμερ πέφτει και όλο ξεχνάω. Λοιπόν, το Αλτσχάιμερ το έχω επειδή είμαι παιδί, έτσι. Είναι παιδική ασθένεια το Αλτσχάιμερ. Το ξέρετε, Παιδική ασθένεια είναι. Όλα τα παιδιά όταν τα σηκώνει η δασκάλα δεν θυμούνται τίποτα. Το Αλτσχάιμερ. Λοιπόν, εγώ είμαι παιδί, γεννήθηκα παιδί και θα πεθάνω, έτσι. Μου το ζήτησε ο Κύριος μου. Μου είπα, αν δεν είσαι παιδί, δεν βλέπεις βασιλεία των ουρανών. Να του χαλάσω το χατήρι, δεν μπορώ. Και έτσι έμεινα παιδί. Γι' αυτό τα κατάλληλα για ανήλικους που είναι ακατάλληλα. Λοιπόν, τι λέγαμε τώρα. Λοιπόν, 1/8 εκατομμύριο φορές η ακτίνα του σύμπαντος, που είναι 14 του ορατού σύμπαντος, 14 περίπου, 13,82 δισεκατομμύρια έτη φωτός. Όση είναι η ηλικία του σύμπαντος, τόσο είναι που μπορούμε να δούμε. Γιατί με το φως που βλέπουμε χρειάζεται, πώς να το πω, μπορούμε να δούμε μόνο σε απόσταση τόση όση είναι η ηλικία του σύμπαντος. Δηλαδή, περίπου 15 δισεκατομμύρια έτη φωτός δηλαδή, είναι η ακτίνα του σύμπαντος. Πολλαπλασιάστε αυτή την ακτίνα επί 1/8 εκατομμύριο φορές και θα πάρετε μια γραμμή για να χωρέσει αυτά τα μηδενικά που είναι από κάτω από τη μονάδα, έτσι, και μας δείχνουν πώς είναι η πιθανότητα να γίνει στη τύχη το σύμπαν. Εάν αυτό το λέμε πιθανότητα και τύχη, αυτό ας το κρίνει ο καθένας, εντάξει. Μάλιστα. Ωραία, το καταλάβατε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πού καταλήγουν όλοι αυτοί, και σκεφτείτε τώρα ότι αυτός, εννοείται βέβαια ότι στην αρχή του σύμπαντος, στην αρχή που έγινε αυτό, το είπε αυτός ο Έντουαρτ Τράιον, αλλά μετά το επανέφερε ο Άλαν Γκάθ το 1980 τον Ιανουάριο, που δημοσίευσε τη νέα θεωρία για την inflation. Δηλαδή ότι στην αρχή του Big Bang, στην πολύ αρχή, όχι απλώς στο πρώτο δευτερόλεπτο, στο ένα δευτερόλεπτο δια 10 στην 34η. Τόσο μικρό πράγμα, έτσι. Λοιπόν, σε ένα ασήμαντο κλάσμα του δευτερολέπτου συνέβη μια πολύ ταχεία διαστολή, κατά την οποία αφού το σύμπαν είχε ξεπηδήσει από το 0, έτσι,
Λοιπόν, υπέστη μια ταχύτατη διαστολή στη διάρκεια της οποίας αυξήθηκε η μάζα, εμφανίστηκε σαν μια μικρή μάζα που και αυτή μηδενιζόταν από την ενέργεια της βαρύτητας, έτσι. Παρουσιάστηκε μια φάση που λέγεται inflation θα πει πληθωρισμός βέβαια, αλλά τέλος πάντων αυτό είναι κάτι πολύ διαφορετικό από τον πληθωρισμό, για ταχύτατη διαστολή του σύμπαντος, η οποία συνοδευόταν όμως με ταχύτατη αύξηση της μάζας. Αυξήθηκε η μάζα πάρα πολύ, από την αρχική μικρή, αλλά βέβαια αυξανόταν και η βαρύτητα και έτσι το αποτέλεσμα έμεινε 0. Δεν άλλαξε δηλαδή, 0 ήταν, 0 έμεινε. Και από εκεί και πέρα μετά όταν τελείωσε αυτή η φάση, συνέχισε η διαστολή, η κανονική που ξέρουμε, που συνεχίζεται και σήμερα. Λοιπόν, αυτός που έγραψε που έκανε αυτή τη θεωρία, ο Άλαν Γκάθ, έγραψε το 1998 είναι αυτό το βιβλίο, έτσι, το The Inflationary Universe. Εντάξει, λοιπόν, σε αυτό το βιβλίο, το τελευταίο του κεφάλαιο είναι το κεφάλαιο 17, A Universe ex nihilo. Ένα σύμπαν από το 0. Το ex nihilo μάλιστα το παίρνει από τα λατινικά που χρησιμοποιούσαν οι θεολόγοι της Δύσεως. Λέγανε creatio ex nihilo. Δημιουργία εκ του μηδενός, όταν μιλούσαν για τη δημιουργία υπό του Θεού, του κόσμου, ότι ο Θεός δημιούργησε τον κόσμο εκ του μηδενός. Λοιπόν, creatio ex nihilo λέγανε. Αυτός το γράφει εδώ, a universe ex nihilo. Δηλαδή χρησιμοποιεί τον λατινικό όρο των θεολόγων της Δύσεως. Και μιλάει ότι το σύμπαν γεννήθηκε από το 0. Εντάξει. Έτσι κλείνει το βιβλίο του, Αυτός που βρήκε αυτή τη θεωρία της inflation, η οποία θεωρία επιβεβαιώθηκε με όλες τις παρατηρήσεις που έχουν γίνει. Δηλαδή, ας πούμε με ένα τηλεσκόπιο, δορυφορικό τηλεσκόπιο, το Wilkinson Map, με τις ανακοινώσεις που έκανε το 2003 και μας έδειξε πώς είναι η κατανομή αυτής της ακτινοβολίας που είχαμε πει από την αρχή, που έχει μείνει από την μεγάλη έκρηξη. Βλέπετε αυτή η ακτινοβολία, έτσι χαρτογραφείται, έτσι στο σύμπαν και συμπίπτει με την κατανομή των γαλαξιών. Αυτό εδώ είναι μια χαρτογράφηση του σύμπαντος, των γαλαξιών που υπάρχουν, γαλαξίες σαν εκείνο που είδαμε της Ανδρομέδας, πώς είναι σκόρπιοι στο σύμπαν. Αυτό λοιπόν συμπίπτει με την κατανομή της ακτινοβολίας και ήταν κάτι που το προέβλεπε η θεωρία της inflation. Επιβεβαιώθηκε από αυτό και εδώ έχουμε και έναν άλλο τέτοιο παρόμοιο χάρτη που είναι από τον νεότερο δορυφόρο, αυτό του 2013 είναι, από τον δορυφόρο των Planck, τον ευρωπαϊκό. Λοιπόν, με όλα αυτά βρέθηκε δηλαδή πώς είναι η ηλικία του σύμπαντος, βρέθηκε πώς είναι η πυκνότητα του σύμπαντος, βρέθηκε ποια είναι η ταχύτητα που απομακρύνονται οι γαλαξίες, πάρα πολλά πράγματα βρέθηκαν, δηλαδή τα τελευταία χρόνια έχουμε καταπληκτική ανάπτυξη των γνώσεων που έχουμε για την γέννηση του σύμπαντος και την σημερινή κατάσταση του σύμπαντος. Όλα αυτά συμφωνούσαν με αυτή την inflation, έτσι, αλλά επιπλέον πριν από λίγες μέρες, 17 Μαρτίου, ανακοινώθηκε και η ανακάλυψη βαρυτικών κυμάτων που προβλέπονταν από αυτή τη θεωρία, έτσι, και αυτό είναι η τελική απόδειξη ότι έτσι έγιναν τα πράγματα. Την περίμενα αυτή την ανακοίνωση πάρα πολύ, λοιπόν, και το χάρηκα ιδιαιτέρως, έστω και αν υπάρχουν κάτι μικροπροβλήματα εκεί στην ένταση που έχουν αυτών των κυμάτων βαρύτητας, αλλά βλέπω ότι γενικά παντού δεν αμφισβητείται αυτό το αποτέλεσμα, γιατί έγινε με καταπληκτικά όργανα, δηλαδή ένα τηλεσκόπιο στο Νότιο Πόλο, ραδιοτηλεσκόπιο, να σκεφτείτε τόσο προηγμένης τεχνολογίας, που για να μην διαταράσσεται από άλλες θερμοκρασίες και τέτοια, το έχουν σε πολύ τρομερή ψήξη. Τι ψήξη? Επειδή η ακτινοβολία αυτή που μετράει έτσι είναι μόλις 3 βαθμούς πάνω από το απόλυτο 0, το ίδιο το τηλεσκόπιο το έχουν μέσα σε ένα ψυγείο που έχει θερμοκρασία, καταλαβαίνετε, 1/4 του βαθμού πάνω από το απόλυτο 0, μόνο τόσο, Δηλαδή είναι καταπληκτικό πώς το πετύχαν, είναι μέσα σε υγρό ήλιο, αλλά το υγρό ήλιο είναι 4 βαθμούς υγροποιείται πάνω από το απόλυτο 0. Εδώ κατεβήκανε μόλις 1/4 του βαθμού θερμομέτρου, 1/4 του βαθμού πάνω από το απόλυτο 0. Καταλαβαίνετε, είναι ένα
επίτευγμα της τεχνολογίας καταπληκτικό. Με αυτό λοιπόν το τηλεσκόπιο, στο νότιο πόλο είναι, έτσι με αυτό το τηλεσκόπιο κατάφεραν να ανιχνεύσουν την ύπαρξη αυτών των κυμάτων βαρύτητας. Λοιπόν, και έτσι έχει επελευθευτεί αυτή η τέτοια και οπωσδήποτε βέβαια το θέμα είναι, σας είπα από την αρχή, ότι σήμερα όλοι οι επιστήμονες και οι κορυφαίοι άθεοι παραδέχονται ότι το σύμπαν γεννήθηκε από το μηδέν. Και αυτό είναι το βιβλίο που σας έδειξα από την αρχή, έτσι, A Universe from Nothing. Είναι του Lawrence Krauss, ο οποίος Lawrence Krauss είναι μαχητικός άθεος και είναι φίλος του πιο μαχητικού αθέου που υπάρχει στα χρόνια μας, που είναι ο Richard Dawkins. Ο Richard Dawkins που έγραψε God's Delusion, ένα βιβλίο το οποίο μεταφράστηκε και στα ελληνικά, η περί Θεού αυταπάτη. Αυτός είναι συνέχεια, προσπαθεί έτσι να καταπολεμεί τον χριστιανισμό με τον τρόπο του. Βιολόγος είναι ο Richard Dawkins, ενώ αυτός ο Lawrence Krauss είναι κοσμολόγος. Έτσι, αυτοί οι δυο πολλές φορές βγαίνουν μαζί στην τηλεόραση, έτσι, κοινές εμφανίσεις και διακομωδούν τέλος πάντων τον χριστιανισμό, έτσι, και την ιδέα του Θεού, εντάξει, με χιούμορ πολύ, είναι αλήθεια, έχουν πολύ χιούμορ, μου αρέσει το χιούμορ τους, δεν μου αρέσουν οι σοβαροί άνθρωποι εμένα. Επειδή είπαμε είμαι παιδί, τα παιδιά αγαπούν τα γέλια, έτσι. Μου αρέσουν και πολύ τα στρουμφάκια. Λοιπόν, Εμένα μποξουγεράκι. τι έγινε? Ναι, εμένα μποξουγεράκι μου αρέσει. Ποιο? Μποξουγεράκι. Α, ωραία. Λοιπόν, καταλάβατε τι γίνεται? Ωραία. Έτσι. Λοιπόν, και βλέπετε τώρα αυτός ο τελείως άθεος, έτσι, όχι απλώς άθεος, αλλά μαχητικός, που προσπαθεί να πείσει τους άλλους για την αθεία, λέει και αυτός A Universe from Nothing, είναι του 2012 το βιβλίο. Δηλαδή, ενώ στην αρχή για να καταπολεμήσουν δεν δεχόντουσαν τον Θεό, άρα δεν δεχόντουσαν δημιουργία του σύμπαντος και όλοι λέγανε ότι το σύμπαν είναι στατικό και αυτό έλεγε και ο Αϊνστάιν αλλά και οι περισσότεροι της εποχής του. Έτσι, τώρα μετά από 100 χρόνια κατέληξαν όλοι να δέχονται ότι το σύμπαν γεννήθηκε από το μηδέν. Και δεν με λένε ότι γεννήθηκε από το μηδέν με τυχαία κβαντική διατάραξη, αλλά αυτή η κβαντική διατάραξη για να γίνει είναι, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Θα μου πείτε, μήπως έκανε λάθος αυτός τους υπολογισμούς? Καταρχήν βέβαια δεν είχε κανένα λόγο αυτός ο άθεος να κάνει τέτοιο λάθος, που ευνοεί τον χριστιανισμό, καταλαβαίνετε. Αλλά επιπλέον, ας πούμε ότι έκανε κάποιο λάθος και να είναι λάθος, να μην είναι τόσο πολλά τα μηδενικά από κάτω, έχω και, αυτός εδώ πέρα, και αυτός έκανε κάποιους ανάλογους υπολογισμούς για ένα πιο συγκεκριμένο θέμα. Ας πούμε ότι πετυχαίνουμε να κατασκευάσουμε ένα πολύ μικρό σύμπαν μέσα σε ένα εργαστήριο, από εκεί και πέρα τι πιθανότητες υπάρχουν για να αρχίσει η inflation. Αυτός βρήκε και ένα σκαλοπάτι μέσα στη διαδικασία μόνο, ο άλλος το πήρε από την αρχή, έτσι. Αυτός μόνο για ένα σκαλοπάτι στη διαδικασία βρήκε αυτό να είναι 1 δια 10 στην 10 ή στην 13η. Αυτό χρειάζεται για να γραφτούν τα μηδενικά μια απόσταση 15 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Και πάλι δηλαδή είναι κάτι καταπληκτικό, ασύλληπτα μικρός αριθμός. Το άλλο είναι πια δεν το φανταζόμαστε. Δεν μπορούμε να φανταστούμε την απόσταση, την γραμμή αυτή με τα τόσα μηδενικά. Αυτό μπορούμε να φανταστούμε, 15 εκατομμύρια χιλιόμετρα, κάτι τέλος πάντων είναι μέσα σε αυτά που μπορούμε να μετρήσουμε. 15 εκατομμύρια χιλιόμετρα όμως με μηδενικά, καταλαβαίνετε τι σημαίνει? Δηλαδή κάθε 3 μηδενικά η αξία του κλάσματος γίνεται 1000 φορές μικρότερη. Δηλαδή αν έχουμε 9 μηδενικά είναι 1 δισεκατομμυριοστό. Αν έχουμε 12 μηδενικά είναι 1 τρισεκατομμυριοστό και τέτοια. Σκεφτείτε όμως ότι αυτά για να γραφτούν τι χρειάζεται? Τίποτα. 12, 15 μηδενικά τι χρειάζεται? Και όμως είναι τόσο μικρή η αριθμή αυτή. Σκεφτείτε τώρα τέτοια μηδενικά να έχουμε 15 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Όποιοι δηλαδή προσπάθησαν να υπολογίσουν τις πιθανότητες είτε να γεννηθεί το σύμπαν είτε να πάθει έστω απλώς να υποστεί αυτή την inflation που σίγουρα έχει γίνει, έτσι φτάνουν σε τέτοιους αριθμούς καταπληκτικά μικρούς. Αυτή είναι η πιθανότητα να έγινε στην τύχη το σύμπαν. Τώρα βεβαίως αυτοί όλοι λένε είναι πολύ μικρή η πιθανότητα, αλλά αφού το σύμπαν υπάρχει έγινε. Αυτή αν είναι απάντηση, ας είναι. Καταλάβετε? Και ουσιαστικά εκείνο που έχει μεγάλη σημασία δεν είναι να πείσουμε τους αθέους να δεχτούν Θεό, αλλά τουλάχιστον
να καταλάβουν ότι δεν υπάρχει αντίθεση μεταξύ της πίστης της χριστιανικής που λέει ότι το σύμπαν το δημιούργησε ο Θεός εκ του μηδενός. Δεν υπάρχει καμιά αντίθεση με όλα τα δεδομένα αυτά της επιστήμης. Δηλαδή η επιστήμη επιβεβαίωσε αυτό που έλεγε η χριστιανική θεολογία, ότι το σύμπαν δημιουργήθηκε από το μηδέν. Ωραία! Εντάξει. Λοιπόν, θριάμβευσε ουσιαστικά ο χριστιανισμός, αν και δεν θέλουν να το δουν. Τώρα, ας αφήσουμε το σύμπαν και ας πάμε σε πιο κοντινά πράγματα. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα με άλλα πράγματα. Εδώ θα θελήσω να κάνω μια αναφορά στο κείμενο, στο πρώτο κεφάλαιο της Γενέσεως. Στο πρώτο κεφάλαιο της Γενέσεως λέει εν αρχή επίσης ο Θεός τον ουρανό και τη γη και λοιπά και σε 6 μέρες. Βεβαίως ελπίζω να μην υπάρχει κανείς που να φαντάζεται οι 6 μέρες ότι έτσι σημαίνουν σε 6 24 μέρες. Αυτό πια έχει γίνει αποδεκτό από πάρα πολύ καιρό, ότι δεν έχουν την έννοια των ημερών κλπ. Ξέρουμε φυσικά ότι η ηλικία του σύμπαντος είναι 13,82 δισεκατομμύρια έτη, η ηλικία της γης είναι 4,5 δισεκατομμύρια έτη, έτσι, και μάλιστα έτσι όπως το μετρήσαν με ραδιενεργά υλικά, 4,56. Έτσι, 4,56, 4,56 πάνε κανονικά οι αριθμοί. Λοιπόν, η ζωή, έχουμε κάτι δείγματα από χημειοβακτήρια 3,5 δισεκατομμύριων ετών. Έτσι, και από εκεί και πέρα, βέβαια, από τα 542 εκατομμύρια έχουμε σκελετούς πια, σκελετούς από λιθώματα, και φτάνουμε ως την εποχή μας. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, εκεί στο κείμενο αυτό της Γενέσεως χρησιμοποιούνται στο εβραϊκό πρωτότυπο, χρησιμοποιούνται για το επίησε που έχουμε στη μετάφραση των Εβδομήκοντα. Για το επίησε στο αρχικό κείμενο υπάρχουν 2 ρήματα διαφορετικά. Το ένα είναι το παρά και το άλλο είναι το ασά. Ωραία. Το ένα είναι το παρά. Και το άλλο είναι το ασά. Εντάξει, παρά και ασά. Λοιπόν, τι σημαίνουν αυτά τα ρήματα. Το ένα το παρά χρησιμοποιείται μόνο 3 φορές. Μόνο 3 φορές. Θα σταμάσω αυτά για να... Μόνο 3 φορές. Να σας το γράψω και εβραϊκά. Στα εβραϊκά. Πώς είναι. Ας σας το γράψω. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά τα 2 ρήματα χρησιμοποιούνται. Το ένα χρησιμοποιείται 3 φορές και σημαίνει το παρά κάτι που παρόμοιο του δεν μπορεί να κάνει ο άνθρωπος, γιατί είναι κάτι τελείως καινούριο. Όταν εμφανίζεται κάτι τελείως καινούριο. Και αυτό το ρήμα όπου χρησιμοποιείται στην Παλαιά Διαθήκη, χρησιμοποιείται αποκλειστικά μόνο για τον Θεό. Μόνο ο Θεός παρά. Μόνο ο Θεός, Ενώ το άλλο το ασά σημαίνει ότι κατασκευάζω κάτι από προϋπάρχοντα υλικά. Και αυτό χρησιμοποιείται και για τις ενέργειες του ανθρώπου. Όταν ο άνθρωπος κατασκευάζει ένα σπίτι, ας πούμε ο Νόη κατασκεύασε την Κιβωτό. Εκεί χρησιμοποιείται το ρήμα ασά. Έτσι, από υλικά που υπήρχαν. Εντάξει, το ασά λοιπόν χρησιμοποιείται και για τα έργα των ανθρώπων, και για τα έργα των ανθρώπων και για έργα του Θεού. Ενώ το παρά μόνο για έργα του Θεού, γιατί σημαίνει κάτι τελείως καινούριο. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, 3 φορές μόνο χρησιμοποιείται το παρά, στις άλλες χρησιμοποιείται το ασά. Οι 3 φορές είναι η αρχή του σύμπαντος. Εκεί λέει Μπερεσίθ μπαρά Ελοχήμ έφυγα σαμάγιν μπεθάρες. Εν αρχή επίσης ο Θεός τον ουρανό και τη γη. Αρχή του σύμπαντος. Το πρώτο παρά. Το δεύτερο παρά είναι για τα ζώα της θαλάσσης, που είναι η πρώτη εμφάνιση της ζωής. Δηλαδή και από τα απολιθώματα και από όλα ξέρουμε ότι η ζωή παρουσιάστηκε για πρώτη φορά στη θάλασσα. Λοιπόν, εκεί η πρώτη εμφάνιση της ζωής πάλι χρησιμοποιείται τον παρά. Τρίτη φορά χρησιμοποιείται τον παρά στον άνθρωπο.
στον οποίο όμως χρησιμοποιείται και το ασά συγχρόνως, και το μπαρά και το ασά. Ο οποίος άνθρωπος ως υλικό όνα δεν είναι κάτι που πρωτοεμφανίστηκε, έτσι. Τα υλικά, το υλικό μας σώμα και το τέτοιο είναι κάτι που υπάρχει και παρόμοια και